Τον Αποστόλη. Εγώ είμαι. Ρατσιστής είσαι, ρε φίλε. Κακό είναι. Κακό. Γιατί? Και ο Καρατζαφέρης με αυτά και με αυτά πήρε 6%. 5. Σοβαρά. Τι, ο Άδωνης κάθε μέρα στα κανάλια είναι. Εγώ γιατί να μην είμαι ρατσιστής. Συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι. Εγώ είμαι τσιγκάνος. Έχω 6 παιδιά. Ναι. Κανένα δεν είναι δημόσιος υπάλληλος. Μένω σε ένα. Εγώ έχω σπίτι, δεν έχω τσαντήρια, αλλά οι άλλοι εκεί έχουν τσαντήρια. Καντεμιά λίγο αυτό, καντεμιά έτσι. Καντεμιά. Άκου τώρα να σου πω τι γίνεται. Εμένα με στέλνει η ΔΕΗ να πληρώσω τετραγωνικά. Γιατί είμαι ρατσιστής όμως? Είσαι όμως γιατί παίρνω τηλέφωνο 10 μέρες να σου πω το πρόβλημά μου και κανένας δεν με ακούει, ρε φίλε. Αφού είσαι γύφτος, συγγνώμη, πρέπει να δώσω προτεραιότητα στους δικούς μας. Πρώτα θα μιλήσει τον Παλαμό και μετά θα μιλήσει το Ρωμά. Είμαι ρατσιστής τώρα, σας λέω και Ρωμά. Ναι, μισό λεπτό. Ναι. Τα παιδιά μου πήγαν, φαντάρι. Δεν ξέρω, πήγανε. Πήγανε. Με τους δικούς μας. Με τους δικούς. Ποιους δικούς μας, Έλληνας σήμερα. Είμαι γυφτός. Τα Μπαλαμά. Μπαλαμό, αλλά Έλληνας. Ωραία. Άμα γίνει πόλεμος θα πάνε, φαντάρι. Θα πάνε. Θα πάνε. Τι θα κάνουν, θα πουλάνε πατάτες στον πόλεμο? Δεν είμαι γύφτος τέτοιος. Τι γύφτος είσαι, καρέκλες? Όχι. Τι γύφτος? Σίδερα έχω μέταλλα. Όλα τα παλιά αγοράζω, κατάλαβα. 1.300 το γραμμάριο χρυσό. Το πιάσα. Είμαι γύφτος πολιτισμένος, δεν είμαι. Ναι, τώρα τι μ***ες. Ωραία, μ***ες δεν λέμε. Αλλά θέλω να μου πεις κάτι. Γιατί μου ήρθε η ΔΕΗ? Για αυτό το λόγο, αγαπητέ, γιατί αλλιώς θα κατηγορούμασταν για ρατσισμό. Δεν μπορεί εσάς να σας εξαιρέσουμε, πάει να πει ότι είμαστε ρατσιστές άμα σας εξαιρέσουμε. Ένα τέμος που εγώ έχω κάνει να βάλω ένα φωτοβολταϊκό πάνω στη στέγη και δεν έρχεται να το βάλει γιατί λέει δεν δίνουν άδεια και σε εμάς και πες το λεφτά από την τράπεζα, η Eurobank. Μάλιστα. Αυτή η Eurobank τι είναι? Τι είναι, ο ιδιοκτήτης του. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Sky. Το Sky, παρακαλώ. Αυτός που είναι στο μικρόφωνο τώρα, πώς λέγεται? Θύμιος Καλαμούκης. Πες του. Το καμάρι του σταθμού, το αστέρι μας. Ναι, πες του ότι είναι ο μεγαλύτερος μαλάκας από ένα γέροντα. Θα του το πω. Ένας μαλάκας και έχει το τηλέφωνο μου μπροστά. Είναι ένας μαλάκας σκέτο ή ένας μαλάκας και μισός? Μόνο και μισός. Κουμούνια γάμο ότι φάγατε την Ελλάδα, κουμούνια. Όχι, το μαλάκα το δέχομαι, όχι και κουμούνια. Να έρθω εκεί να σου πω εγώ πόσο αξίζεις. Κουμούνια και στα μούτρα σου. Που είμαι γέροντα θα σου μια μπουνιά και να πας στη θάλασσα. Παππού, παππού. Σε λιγάκι. Παππού, ξέρεις πού και πού. Κουμούνια. Παρακαλώ, θα ήθελα να δηλώσω συμμετοχή στο Sky Olympus Marathon. Τι συμμετοχή θέλετε, πηγαίνετε και τρέξτε εκεί πέρα, όπου θέλετε. Τι μας νοιάζει εμάς να δηλώσετε. Σας παρακαλώ, μπορεί να... Βάλε τη σελβιέλεν σου και πήγαινε και τρέξεν. Σας παρακαλώ, θα μου δώσετε έναν κύριο να μπορώ να μιλήσω σοβαρά. Σοβαρά δεν μιλάμε τώρα. Τι είστε, Κύπριον αδερφόνς? Είμαστε από την Κύπρο, ναι. Από την Κύπρο, την μαρτυρική. Ναι, από την Αμόχωστον. Αμόχωστον, Μπορώ να μιλήσω παρακαλώ με κάποιον σοβαρόν. Και από την Αμόχωστον θα έρθετε να τρέξετε στον Όλυμπον. Είσαι βλάκας. Βλάκανς, δεν βαλαδενή. Παρακαλώ, Sky. Sky. Θα ήθελα να μιλήσω παρακαλώ με κάποιον υπεύθυνο για τον αγώνα του Olympus Marathon. Εδώ καλά πήρατε στον αγώνα, στους υπεύθυνους. Σας παρακαλώ, δεν πήρα για να πάρω να κάνω πλάκα, θέλω να μιλήσω για να ενημερωθώ παρακαλώ. Ούτε εμείς κάνουμε πλάκα. Πείτε μου τι θέλετε να σας ενημερώσω. Θέλω να μου πείτε παρακαλώ πού θα δηλώσω συμμετοχή. Θα δηλώσετε συμμετοχή στην αίτηση πάνω με έναν στυλόν. Θα γράψετε το όνομά σας και ότι είστε γρήγορος. Είστε σβέλτons. Ξαναπείτε με πάλι, δεν ακούω καλά παρακαλώ. Τρέχετε γρήγορα. Είμαι αθλητής από την Κύπρο. Σόπαν, μεγάλος αθλητής. Αν είσαι το ίδιο γαϊδούρι που μίλησα και προηγουμένως έπρεπε να ντρέπεσαι. Είμαι το ίδιο γαϊδούρι και δεν ντρέπομαι. Να πας να χαθείς ηλίθιε. Καλησπέρα, ήθελα να κάνω μια καταγγελία. Ναι. Εδώ πέρα στη Μαγούλα είναι προς το Θριάσιο. Κάνουν κάτι έργα εδώ πέρα με το δρόμο. Ναι. Και έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Αργούν να τελειώσουν. Προχτές τους έσπασε και ένας αγωγός. Τρέχανε νερά. Δεν μπορεί να γίνει κάτι. Όπα, κάτσε τώρα, γιατί μπλέκονται τα πράγματα. Δεν με νοιάζει τώρα που είστε φρακαρισμένος για τα έργα. Το ότι τρέχουν νερά μας ευαισθητοποιεί εμάς. Τρέχουν νερά, Μα γι' αυτό πήρα. Εμένα μου βάλε στο Sky. Είμαι γείτονας απέναντι. Τρέχουν νερά. Πηγαίνετε με ένα κουβά να μαζέψετε. Μπορείτε να σφουγγαρίσετε με αυτά, να κάνετε κάτι. Μην πάει χαμένο τόσο νερό. Καλό, δεν είναι
Όχι κουβά, είναι πολλά τα νερά, έχει σπάσει αγωγούς. Πήγαινε με λεκάν, τι να πω. Καλά μαλάκας είσαι. Καλά τώρα τα ρωτάνε αυτά. Και σε ποιον πήρα, το όνομά σου πώς είναι? Στράτος, Τζόρτζογλου. Θα σε γάμψω. Έλα. Λοιπόν, ένα υπεύθυνο δες μου. Το νερό να μαζέψεις. Άντε ρε φτώχη, μα γάμψου, γάμψου. Καλησπέρα, είχαμε ένα πρόβλημα εκεί στη Μαγούλα με τα νερά. Είχα πάρει εχθές, δεν ξέρω με ποιο μίλησα. Ναι, και. Δεν ξέρω με ποιο μίλησα, έχουμε πρόβλημα με νερά, με έργα. Πού μπορούμε να μιλήσουμε, να έρθουν οι κάμερες εκεί πέρα να πούμε το πρόβλημά μας? Και μένει στη Μαγούλα. Μάλιστα, εκεί πέρα προς το Θειάσιο του δρόμου. Ναι, και τρέχουν τα νερά. Έχουν σπάσει ο αγωγός μας, καθυστερούν κιόλας. Ναι. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα εκεί πέρα, είχα πάρει και χτες. Ναι, το θυμάμαι που είχατε πάρει. Δεν ξέρω με εσάς, είχα μιλήσει. Έχουν σπάσει τα νερά της Μαγούλας, εγώ αυτό κρατάω. Ναι. Ετοιμόγενη Μαγούλα. Τι ετοιμόγενη βρε μαλάκας, είσαι πάλι, ποιος είναι? Δεν σου είπα να μαζέψεις τα νερά με τον κουβά. Τα μαζεύουμε τόσο. Τόσες προτάσεις κάνουμε. Μου κάνεις πλάκα, εμείς έχουμε πρόβλημα εδώ πέρα. Δεν θα πάει σταγόνα νερό χαμένη, τα λέει ο Σκάι. Άρε γαμμένα Ναι. Ναι, καλησπέρα. Γεια. Λοιπόν, είχα πάρει κάποτε για τη Μαγούλα για ένα πρόβλημα που είχαμε. Τι πρόβλημα είχατε στη Μαγούλα? Ναι, με κάτι νερά, εν πάση περιπτώσει, και μου έχουν πει ότι με κοροϊδεύετε με αυτό. Λοιπόν, να τελειώνει αυτό, κατάλαβες? Ποιο είναι το μικρό σας? Έλα, να τελειώνει αυτό, γιατί θα έρθω εκεί πέρα και δεν ξέρεις τώρα τι θα γίνει. Εντάξει. Μισό λεπτό, είσαι εσύ που είσαι πολύ άντρας που έπαιρνε από τη Μαγούλα που ήταν έγκυος. Με μένα το μαγκάτι μου, θα σε πιάσω ρε, ακούς? Θα σε πιάσω και θα σε γάμψω ρε. Μισό λεπτό, στη Μαγούλα Θα σε σκίσω ρε, ακούς? τρέχουν ακόμα τα νερά. Με πλανιάρι εγώ το μαγκάτι, θα σε σκίσω, ακούς? Επίσης το νερό είναι που σας... Ναι. Κυρνικό, Έλα. η κυρία Μαρία είμαι από την πολυκατοικία. Έλα κυρία Μαρία μου από το Σύριαλ. Καλημέρα. Ποια πολυκατοικία, από του Μέγκα? Δεν είσαι ο Κυρνίκος Δασκαλόπουλος? Εγώ Δασκαλόπουλος είμαι, εσύ ποια είσαι κυρία Μαρία μου? Ορίστε. Έλα κυρία Μαρία μου, σε μπερδεύω μάλι. Ο Κυρνίκος ο Δασκαλόπουλο θέλω. Εγώ είμαι, εσύ ποια είσαι? Να είμαι η κυρία Μαρία από την πολυκατοικία, από το σπίτι σας. Και τι θες? Τιμοπούλο. Τι θες? Θέλω γιατί έχουμε κάνει 3 συνελεύσεις και δεν ήρθατε. Σήμερα έχουμε 7 η ώρα. Κυρία Μαρία μου, δεν αδειάζομαι, καταλαβαίνεις. Συμφωνώ, ό,τι πείτε συμφωνώ. Κυρνικό. Θες να αλλάξουμε, να βάλουμε αέριο, τι θες? Συμφωνώ εγώ. Όχι αέριο. Για το ασανσέρ είναι υποχρεωτικό από το κράτος. Ποιο κράτος κυρία Μαρία μου τώρα? Τα λεφτά. Ποσά? Είναι πολλά τα λεφτά, είναι πάνω από 10.000. Εγώ δεν δίνω μία να κόψετε τον κόλλο να πάτε με τα πόδια. Εγώ πώς ανεβαίνω με τα πόδια για οικονομία? Ακούστε να σας πω, τώρα θα γίνει συνέλευση κύριε. Συλλέες θα γίνει να. Περίμενε συνέλευση να σου δώσω εγώ λεφτά. Κυρνικό. Δεν δίνω μία, στο λέω. Με τα πόδια ποιος θέλει. Συγγνώμη, εγώ πήγα πάνω στην κοπέλα. Και τι είπε η κοπέλα? Μου έδωσε το τηλέφωνο της γυναίκας σου και από εκεί σας παίρνω. Μην πεις στη γυναίκα μου τίποτα από όσα έχεις μάθει, θα πληρώσω άμα είναι. Ακούστε. Στη γυναίκα μου μην πεις από αυτά που έχεις μάθει, που λέει η γειτονιά, θα πληρώσω, εντάξει. Τι έχει μάθει η γειτονιά, Κυρνίκο? Μήπως δεν είσαι ο Κυρνίκος ο Δασκαλόπουλος? Ο Δασκαλόπουλος είμαι. Ότι βατεύω την κυρία Χριστίνα τον τρίτο. Αυτό μην το μάθει. Ποια η κυρία Χριστίνα? Από τον τρίτο, αυτή που είχε έρθει με άλλο όνομα στην πολυκατοικία. Την κανονίζω εγώ, ο Κυρνίκος. Αυτή που έχει το γιο? Με το γιο, ναι, και το γιο μαζί. Α, είσαστε, την ξέρετε? Την ξέρω, γυμνή την έχω δει μόνο. Δεν μιλάμε, δεν πίνουμε καφέ. Κυρνικό. Έλα. Δεν σας καταλαβαίνω, μήπως δεν είσαι Κυρνίκος? Σας το ξαναλέω πάλι. Πες μου κυρία Μαρία μου. Ποιον είχες απάνω στον πέμπτο, στο σπίτι σου, ποιον είχες? Ποιον είχα, μια Βουλγάρα. Τώρα, ποιον έχεις απάνω? Μια Βουλγάρα είναι, 150 ευρώ την ώρα της δίνω. Συγγνώμη, λάθος έχω κάνει, δεν μπορώ να μιλήσω. Δεν μπορεί να κάνετε λάθος, αφού συνεννοούμαστε. Τα ίδια στοιχεία λέω κι εγώ. Ο Κυρνίκος δεν μπορεί να είσαστε εσείς. Μπα γιατί ο Κυρνίκος τι είναι, άχρηστος? Όχι, μα δεν μιλάει έτσι ο Κυρνίκος. Γι' αυτό σας το λέω, συγγνώμη. Κι εγώ Κυρνίκος είμαι πάντως. Και έχω κι εγώ πολυκατοικία. Πού την έχετε εσείς? Στη Ζησιμοπούλου. Ζησιμοπούλου. Α, λάθος. Α, λάθος έγινε. Κυρία Μαρία μου, συγγνώμη κι αν είπα για κανένα βάτεμα παραπάνω, ψωμί κι αλάτι. Ναι. Ο Αποστόλης. Ναι. Κοίτα, φιλαράκο, αγρότης είμαι. Τι μου λες εμένα φιλαράκο? Αγρότης είμαι, λέω. Ναι και? Είμαι στα μπλόκα με... Να το χαίρεσαι το χωράφι σου, τι κάνεις στα μπλόκα? Και θα σε γαμίσω. Α, γιατί? Κατέβω Αθήνα. Ναι, είδες τόσες μέρες στην άσφαλτο. Με τα φιλαράκια. Ξεμαθαίνετε από το χώμα και παίρνετε τα πάνω σας. Σε γαμίσω. Στα αλήθεια. Τέλος πάντων, τι φυτεύεις? Δεν έχω πρόβλημα, να ξέρω τι βγάζεις. Έχεις πρόβλημα, να ξέρεις ότι έχεις πρόβλημα. Από εβδομάδα την πάτησες. Να κλείσω πρόγραμμα με, καλά που μου το λες από τώρα. Έρχονται κάτι
αγρότες δεν καταλαβαίνουν ουκ. Και έρχονται εδώ και μας γαμάνε χωρίς να κανονίζουν ραντεβού τίποτα. Δεν έχουμε δουλειά, καθόμαστε. Τι να κάνουμε κι εμείς, εντάξει. Έρχονται από μακριά. Την άλλη Τετάρτη. Τι ώρα? Την ώρα την καλή, θα δεις την ώρα. Λοιπόν. Πάρε φορά από την άσφαλτο και έλα. Φάει και ένα πιάτο φασολάδα. Καλά. Και έλα να μας τα άντε. Από τον Πολυπόνο. Παραπάρα. Να ρωτήσω παρακαλώ, συγγνώμη που ενοχλώ. Αλίμονο. Είχα ακούσει πριν από λίγο μία κυρία που έλεγε μία συνταγή. Και τι θα θέλατε? Θέλω να ρωτήσω κάτι για τη συνταγή. Ρωτήστε. Τι, εσείς μπορείτε? Ναι, τι συνταγή ήτανε? Τι ανακατεύω αυτά τα βερίκοκα και τα γλασέ? Ναι. Σε χαμηλή φωτιά, με τι τα ανακατεύω? Με αγριοπάπαρα. Και λίγη σάλτσα σόγιας. Όχι, δεν κάνω πλάκα, μιλάω σοβαρά τώρα. Για ποιο φαΐ λέτε, συγγνώμη? Ένα μους που είπε η κυρία προηγουμένως που έλεγε μία συνταγή. Αυτό το ίδιο λέμε, το μους αγριοπάπαρα. Μους αγριοπάπαρα με ζωμό βερίκοκου. Τι να σας λέω, νοστιμιά σκέτη. Και πού θα τα βρούμε αυτά? Τα αγριοπάπαρα, στην αγορά. Έχει και το ΑΒ νομίζω. Τι είναι, σε σκόνη είναι αυτό δηλαδή? Τα αγριοπάπαρα, όχι δεν είναι σκόνη, σε τεμάχιο κανονικά. Πάνε ζευγάρι. Μάλιστα, και η αναλογία πόση θα είναι δηλαδή? 170 γραμμάρια βερίκοκα και τα γλασέ πόσο να είναι? Ποια γλασέ, είπα εγώ για γλασέ. Μέσα. Ναι. Αρχή η κυρία 170 γραμμάρια βερίκοκα. Και 200 γραμμάρια αγριοπάπαρα. Όχι, γλασέ 170. Αυτά εννοεί. Απλά εγώ τα. Ναι, τώρα κατάλαβα, μπερδευτήκατε. Αυτά εννοεί τα αγριοπάπαρα, γλασέ. Άλλοι τα λένε γλασέ. Και τα ανακατεύουμε δηλαδή αυτά μέσα στην κατσαρολίτσα σε χαμηλή φωτιά. Σε χαμηλή φωτιά, βερίκοκο, αγριοπάπαρο, βερίκοκο. Δεν βάζω κάποιο άλλο υγρό, δηλαδή βγάζει υγρό το ίδιο το γλασέ και το βερίκοκο, έτσι. Αυτό θέλω να πω. Υγρό βγάζει το ίδιο. Σας ευχαριστώ και με συγχωρείτε.